Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube, είμαι ο Άρχοντας του Redstone και σήμερα θα μιλήσουμε για τα TNT. Ένα TNT φτιάχνεται βάζοντας 5 πυρίτιδες σαν το ζάρι και τα υπόλοιπα γεμίζοντας τα άμμο. Θα χρειαστούμε και Obsidian, το οποίο το παίρνουμε μόνο με διαμαντένια ξύνα και το βρίσκουμε όταν το νερό πέφτει πάνω στη λάβα. Και ένα κουβά με νερό. Παίρνουμε ένα κουβά και πατάμε δεξί κλικ πάνω στο νερό. Πριν αρχίσουμε να δούμε κάποιες ιδιότητες του TNT, ένα TNT που είναι στον αέρα, άμα το ανάψουμε εκμηδενίζει τη βαρύτητά του και όταν είναι μέσα σε νερό δεν κάνει καθόλου ζημιά. Αλλά damage τρώμε, δυστυχώς. Το Obsidian σταματάει την έκρηξη TNT και εννοείται ότι και το Bedrock που δεν σπάει με τίποτα σταματάει την έκρηξη TNT. Όταν ένα TNT είναι αναμένο, περνάει μέσα από οτιδήποτε. Και το τελευταίο που θα δούμε για αυτά είναι ότι όταν τα βάζουμε σε ένα ορυχείο με πέτρα γύρω γύρω, γιατί άμα έχει χώμα ή αμόλιθο ή άμμο σπάει ό,τι να είναι, όταν έχει πέτρα μας κάνει αυτό το διάδρομο που είναι ακριβώς οι διαστάσεις από το ορυχείο, το ένα από τη μία πλατφόρμα μέχρι την άλλη, ας πούμε. Και αυτό που θα δούμε τώρα είναι TNT κάνουμε. Θα δούμε τρία είδη. Το ένα είναι το απλό, το οποίο βάζουμε ένα μπλοκ νερό στη μέση, εκεί που θα σταματήσει βάζουμε δύο μπλοκ, τα ενώνουμε και έχουμε αυτό το σχήμα. Ένα μπλοκ στη μία γωνία, μισό κάτω, οτιδήποτε μισό κάτω και ένα μπλοκ πάνω από το νερό, διότι δεν θέλουμε να παγώνει άμα έχει χιόνι. Βάζουμε ένα κουμπί εδώ. Από πάνω περνάμε με redstone. Στο σημείο όπου δεν έχουμε βάλει μπλοκ το φτάνουμε μέχρι εδώ. Και στο σημείο που έχουμε βάλει μπλοκ βάζουμε τον μεταδότη μας, το οποίο το ρυθμίζουμε στο τρίτο, 1, 2, 3. Και βάζουμε το κλειδί. Όταν πατάμε το κλειδί, τόσο απλά έχουμε μια έκρηξη TNT. Το επόμενο που θα δούμε είναι το τριπλό κανόνι. Μπορούμε να κάνουμε τετραπλό, πενταπλό, όσο θέλουμε. Όπως πριν, απλά κολλάμε δύο κανόνια. Βάζουμε ένα μπλοκ εδώ, αφήνουμε κενό, άλλο ένα μπλοκ. Στα κενά πάλι όπως πριν βάζουμε redstone. Και στα μπλοκ πάνω βάζουμε αναμεταδότες. Επίσης την τρίτη ρύθμιση. Πάλι βάζουμε το TNT μας. Πάμε να έχουμε ενώσει με το TNT δεξιά και αριστερά, με το redstone δεξιά και αριστερά τα υπόλοιπα TNT και πατάμε το κουμπί. Και η τελευταία κατασκευή που τη θεωρώ και την πιο δύσκολη είναι το αυτόματο κανόνι TNT, το οποίο το φτιάχνουμε έτσι που βλέπετε. Για να δοκιμάσουμε άμα δουλεύει η αρχή, φράζουμε εδώ το TNT αφού το γεμίσουμε, βάζουμε κανονικά όπως το προηγούμενο το κουμπί, μόνο που η διαφορά είναι ότι από εδώ ενώνουμε πάλι με εδώ τη ροή και από πάνω δεν την έχουμε από δίπλα, αλλά την έχουμε από πάνω και βάζουμε στους αναμεταδότες μας πάλι στην τρίτη ρύθμιση ένα μπλοκ πιο μέσα αναγκαστικά και πάνω το redstone. Αν πατήσω το κουμπί
Εντάξει, τόσο. Λίγο ψηλά βέβαια, αλλά δεν μας πειράζει. Και τώρα πώς θα το κάνουμε αυτόματο. Βάζουμε έμβολα όσο πιο μακριά μπορούμε. Δηλαδή τα έμβολα μπορούν να έχουν νομίζω 10 με 15 κάπου εκεί blocks. Τα βάζουμε στο τελευταίο. Βάζουμε από πίσω τους αναμεταδότες. Και βάζουμε και εδώ αναμεταδότες. Ένα redstone και μετά αναμεταδότες. Μέχρι εδώ. Και εδώ απλά ενώνουμε όλα τα έμβολα μαζί. Και αυτά πρέπει να τα βάλουμε στην τρίτη ρύθμιση. Στην ουσία προσπαθούμε να καθυστερήσουμε όσο πιο πολύ μπορούμε τη ροή. Και αφού τελειώσουμε με αυτό, ήρθε η ώρα να γεμίσουμε το κανόνι μας. Εδώ θέλει πάρα πολύ TNT. Όταν λέω πάρα πολλά TNT, εννοώ πάρα πολλά TNT. Βέβαια το μειονέκτημα μας εδώ είναι ότι άμα γίνει ένα λαθάκι έχουμε πολύ άσχημα αποτελέσματα. Αλλά δεν μας πειράζει. Δηλαδή μας πειράζει. Για να το κάνω αυτό είχα να τρέξει πάνω από 5-6 κόσμους. Και εδώ πάνω από το TNT μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 και βάζουμε 12 μπλοκ άμμου. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Θα μου πείτε γιατί αυτό. Γιατί όταν θα σμπρώξουν τα έμβολα το TNT για να ξανοπλήσει το κανόνι, η άμμος πέφτει, παίρνει τη θέση τους και σκουντάει τα επόμενα TNT που είναι η σειρά τους. Τι εννοώ, θα δείτε σε λίγο. Εδώ νομίζω 2. Έχουμε λοιπόν το κανόνι του TNT μας και πατάμε το κλικ. Και ούτω καθεξής πάει λέγοντας, γεμίζει το κανόνι, βαράμε εμείς, μόλις αδειάσει τα σπάμε όλα, ξαναβάζουμε TNT και αυτό το ξαναυψώνουμε ψηλά. Αυτά από μένα. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο Redstone. Να είστε καλά. Γεια!